Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω σύντομα για ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στα μαθηματικά που είναι η έβρεση του πεδίου ορισμού μιας συνάρτησης. Πρακτικά αυτό το κομμάτι αφορά κυρίως μαθητές λυκείου, αλλά και μαθητές ή θα μπορούσαμε να πούμε έτσι φοιτητές που είναι στο πρώτο έτος ίσως, στο πρώτο εξάμηνο. Έτσι πιο σωστά κάποιων εισαγωγικών μαθημάτων έτσι, στα μαθηματικά, αλλά κυρίως θεωρώ ότι καλύπτει τα κενά που μπορεί να έχει κάποιος μαθητής πρώτης λυκείου στο τέλος της χρονιάς ή αντίστοιχα και κάποιος μαθητής Δευτέρας και Τρίτης λυκείου πριν ξεκινήσει έτσι το πιο βαρύ κομμάτι των μαθηματικών που είναι τα όρια, η έβρεση συνόλου τιμών, τα υπαρξιακά θεωρήματα έβρεσης ριζών κλπ. Λοιπόν, η πρώτη κατηγορία πεδίου ορισμού αφορά πρακτικά τις συναρτήσεις έτσι που δεν έχουν κάποιον περιορισμό στο σύνολο ορισμού. Για παράδειγμα μπορεί να είναι η χ στη Δευτέρα, η ε στη χ, η χ στην Τρίτη και 2 χ και 1. Τέτοιες συναρτήσεις δεν έχουν κάποιο περιορισμό για το χ, οπότε εδώ θα λέγαμε ότι το πεδίο ορισμού της συνάρτησης είναι όλο το R. Τώρα, προχωρώντας, οι άλλες περιπτώσεις που έχουμε είναι οι ρίζες που εκεί προκύπτει ο περιορισμός του να έχω την υπόρριζη ποσότητα, δηλαδή την ποσότητα κάτω από τη ρίζα, να είναι μη αρνητική. Ως παράδειγμα, θα μπορούσε να ήταν κάτω η ποσότητα χ και 1. Βάζοντας λοιπόν, απαιτώντας το χ και 1 να είναι μεγαλύτερο ίσο από το 0, παίρνω ότι το χ είναι πάνω από το μείον 1. Και άρα υπομορφή διαστήματος, για να το γράψουμε σαν σύνολο, το πεδίο ορισμού είναι από το μείον 1, βάζουμε εδώ την αγγείλη λόγω του ότι παίρνει αυτή την τιμή, μέχρι το συνάπηρο, έτσι. Αντίστοιχα, ένα δεύτερο παράδειγμα αφορά τα τριώνυμα, που είναι πολύ συνηθισμένο στο Λύκειο να μπαίνουν τριώνυμα, και εδώ πρέπει να εκμεταλλευτούμε φυσικά τις περιπτώσεις ενός τριωνύμου που είναι της μορφής α χ στη Δευτέρα και β χ και γ. Περιπτώσεις για το πρόσημο είναι αν το α είναι θετικό και η διακρίνουσα είναι θετική, αν το α είναι θετικό και η διακρίνουσα είναι αρνητική, έτσι, και αν το α είναι θετικό και η διακρίνουσα είναι ίση με το 0, και αντίστοιχα οι άλλες περιπτώσεις είναι αν το α είναι αρνητικό και η διακρίνουσα είναι θετική, αρνητική ή 0. Πρακτικά αυτό το κομμάτι αναλύεται κυρίως στην πρώτη λυκείου, στα μαθηματικά πρώτης λυκείου. Εδώ συγκεκριμένα εντοπίζουμε το τριώνυμο χ στη Δευτέρα και χ και 1 και αυτό πρέπει να απαιτήσουμε να είναι μεγαλύτερο ίσο από το 0. Άρα για αυτό το λόγο υπολογίζουμε τη διακρίνουσα, την βρίσκουμε αρνητική και τώρα πέφτουμε ακριβώς πάνω σε αυτήν εδώ την περίπτωση. Που αν συμβεί αυτό, τότε το τριώνυμό μας θα είναι θετικό για οποιαδήποτε τιμή του χ που ανήκει στο R. Άρα λοιπόν δεν έχω κάποιο περιορισμό τελικά στα χ, είναι όλο το R. Τρίτη κατηγορία είναι οι λογάριθμοι. Στους λογαρίθμους πρέπει αναγκαστικά η μέσα ποσότητα να είναι θετική. Πρώτη φορά οι μαθητές έρχονται σε επαφή με τους λογάριθμους στη Δευτέρα Λυκείου, έτσι. Στη Δευτέρα Λυκείου στα μαθηματικά γενικής παιδείας, όπου εκεί απαιτείται τέλος πάντων η ποσότητα μέσα στο λογάριθμο να είναι θετική για να έχει νόημα αυτή η ποσότητα. Άρα λοιπόν εδώ αν θεωρήσουμε το παράδειγμα ln του χ και 1, το χ και 1 θα πρέπει να είναι θετικό. Οπότε πάνω από το μείον 1 και άρα το σύνολο ορισμού θα είναι από το μείον 1 μέχρι το συνάπηρο που τώρα παίρνει παρένθεση για να δηλώσουμε ότι δεν περιλαμβάνουμε μέσα το μείον 1. Αντίστοιχα, ένα άλλο παράδειγμα που έχω βάλει εδώ είναι με αυτό το τριώνυμο, το οποίο υπάρχει δύο τρόπους να καθορίσουμε. Έχουμε δύο τρόπους να καθορίσουμε το πρόσημό του. Ο πρώτος είναι με έτσι τις περιπτώσεις που έχω θέσει εδώ πέρα για τις διάφορες τιμές που μπορεί να πάρει το τριώνυμο.
Και άρα πάμε και υπολογίζουμε τη διακρίνουσά του. Εδώ την βρίσκουμε θετική, άρα θα έχει δύο πραγματικές και άνισες, έτσι, ρίζες λέμε οι λύσεις, αν το θεωρούσαμε ως εξίσωση, που είναι το 3 και το 2, δηλαδή μηδενίζουμε πρακτικά αυτό εδώ το τριώνυμο, αυτές οι τιμές, το 3 και το 2. Αν βάλω όπου χ το 3 θα κάνει 0, αν βάλω όπου χ το 2 θα κάνει 0. Και άρα λοιπόν τι μας λέει η περίπτωση αυτή, ότι αν έχω διακρίνουσα θετική, το α μου είναι θετικό, που εδώ είναι θετικό, είναι το 1, έτσι, όταν δεν φαίνεται εννοείται ότι είναι το 1, 1 επί χ στη Δευτέρα μας κάνει χ στη Δευτέρα. Εκτός των ριζών θα έχω θετικό πρόσημο, εντός αρνητικό. Επειδή εδώ θέλουμε το πρόσημο μας να είναι θετικό, διαλέγουμε αυτή την περίπτωση και αυτή την περίπτωση. Άρα λοιπόν έχουμε όλα τα χ που είναι κάτω από το 2 και όλα τα χ που είναι πάνω από το 3. Οπότε έχουμε το σύνολο από το μείον άπειρο μέχρι το 2, ένωση 3 έως συνάπειρο. Ένας δεύτερος τρόπος θα μπορούσε να ήταν η παραγοντοποίηση. Παραγοντοποίηση που γίνεται σε αυτό το τριώνυμο εύκολα, και άρα θα βγάλω το χ-2 επί χ-3 και θα απαιτήσω να είναι θετικό. Άρα λοιπόν θα πρέπει και οι δύο ποσότητες να είναι θετικές ή και οι δύο να είναι αρνητικές, για να μου δώσουν τελικά το γινόμενο δύο αριθμών. Έτσι μου δίνει είναι θετικό αν και οι δύο αριθμοί είναι θετικοί ή αν και οι δύο αριθμοί είναι αρνητικοί. Άρα λοιπόν καταλήγουμε πάλι στο ίδιο πράγμα. Άρα αν κάποιος έχει ξεχάσει για κάποιο λόγο το πώς λειτουργεί με τις περιπτώσεις, μπορεί να το βγάλει και με τη λογική. Από εκεί και πέρα, τελευταία βασική κατηγορία πεδίων ορισμού είναι τα κλάσματα, που πρέπει ο παρονομαστής εκεί να μην κάνει 0, έτσι, γιατί ένα κλάσμα με παρονομαστή 0 δεν ορίζεται. Αυτό το μαθαίνουμε από τις πρώτες τάξεις του γυμνασίου. Οπότε, σαν ένα παράδειγμα, αν βάζαμε το 1 δια χ-1, θα πρέπει το χ-1 να μην κάνει 0. Για ποια τιμή του χ αυτό κάνει 0, ο παρονομαστής δηλαδή, για το 1 προφανώς. Άρα λοιπόν η υπομορφή διαστήματος θα είναι από το μείον άπειρο μέχρι το 1, ένωση 1 έως συνάπειρο του σύνολου ορισμού. Και έτσι ένα πιο δύσκολο ακόμα παράδειγμα θα ήταν να βάζαμε ένα τριώνυμο χ στη Δευτέρα μείον 4 χ και 4, που κάποιος θα μπορούσε να παρατηρήσει ότι αυτό είναι η ταυτότητα, το χ-2 στη Δευτέρα, άρα πότε θα μηδενιζόταν αυτό, προφανώς όταν το χ έκανε 2. Και άρα βρίσκουμε ένα αντίστοιχο σύνολο ορισμού. Αυτά για τώρα, ελπίζω να βοήθησε το βίντεο και τα λέμε σε ένα επόμενο. Καλή συνέχεια!